Ήρθα, ωραία. 6 ώρα το πρωί ήρθα κοιμηθεί ο άνθρωπος. Ναι, ο ψυχή μου. Μου την Παναγία μου. Άσε μου ρε πατέρα, με τον Άση Σπυρίδωνα, άσε με σίγουρο. Όλη νύχτα με βουρδίσανε και κατά παιδί μου. Άσε που βούζει το κεφάλι μου με τα πολλά μπακαμπούκα. Βούζει το κεφάλι του μαλακά. Καλά να πάθεις, στα παυλακά. Ακούτε χριστιανή δουλειά που διάλεξε να κάνει ο άνθρωπος. Τζετζέρι. Μου το Χριστό μου. Αλλάζει δύσκολο ο άνθρωπος. Να μου δει. Διάλεξε δουλειά του πατέρα του. Κάτσε εκεί βλακά. Κάτσε εκεί να σώγουν ολόρθον νύχτα. Να πηγαίνει τσι 10, να έρχεσαι έτσι 6 και να σκόνεσαι τσι 1. Και τι να σκοθώ ρε πατέρα, αφού πέφτω αργά ρε παιδί. Να μου δει, πέφτει αργά ο βλάκας. Άνθρωπος που άμα βγει ο ήλιος είναι ακόμα στο κροβάτι, έστωνε, είναι για πνίξιμο. Άμα δεν στέχνει και ρατά. Μυαλό που έχεις βλάκα, μυαλό που έχεις δεν το ξυρίζεις. Μα όλο το φάει στο κουτόχορτο από του Στέφου, όλο. Δεν άφηκες λίγο κανένα, δεν άφηκες λίγο να φάνε γίδες. Πάμε τον αίτρου κούπι. Λέω ρε πατέρα, και τι να κάνω κι εγώ ρε παιδί μου, αφού αυτό μ' αρέσει. Πετά κάτι κάνω ρε παιδί μου, δεν θέλω και πολλά. Ωραία, να κάνεις κάτι σκατά. Να κάνεις 10 σπίτια με την Παναγία. Είσαμε 5 πολυκατοικίες. Ούτε τσιγάρο θα έχεις βλακά, ούτε τσιγάρο. Ευτυχώς που 10 πλήρες δηλαδή γιατί. Φαίνεται. Ω μωρέ, μα άσε με τώρα να πάω να κάνω ένα μπάνιο γιατί μυρίζω όλη τσιγαρίλα. Μυρίζει τσιγαρίλα ο άνθρωπος. Πήγαινε να πληθείς, έχει πολύ νερό. Δεν έχεις τα άλλα. Από πού ρε μαλακά. Έφερε λίγο νερό να γιομίσεις τη στερνά. Με τι θα πληθείς, με λιώστα. Από και τώρα. Και τώρα. Μην κοιμήσω γαμώ το Χριστό σου, χτες απλήθηκες. Πάλι θελείς. Μια στάλα νερό έμεινε. Ασχοληθείς αύριο το πρωί να πλύνεις το αυτοκίνητο. Και τι, να πληθεί το αυτοκίνητο του πατέρα και να μείνω εγώ άπλητος. Δεν ξέρω, να περιμένεις να φέρει ο κουλούλος. Να σκοθείς, να βάλεις ένα παλιόβρακο και να πάει το πλύνεις. Μαλακά. Που είναι πίσω από τη λόβα. Εγινήκαμε θέατρο. Ναι, καλά θα δούμε τώρα. Αν δεν βαριέμαι. Βαριέσαι, βαριέται. Αν δεν βαριέται ο άνθρωπος μου, ρε. Ακούτε όρεξη, όχι, μωρέ. Ακούτε χριστιανοί, ακούτε νέοι. Ψυχή μου εργάτης. Μωρέ, να σε κάψουνε, μωρέ, βλακά, θα χάσουν τα ξύλα, το ξέρει. Φεύγω από εδώ, μωρέ, μην ακούω άλλες μαλακίες. Πάω να φύγω, μου κάμε στο κεφάλι μπάλα με τον Άση Σπυρίδωνα, με βούρλεις, παιδί μου. Σύρε πνίξου. Ακούτε πως μιλεί το πατώνα, ακούτε. Εσute διάλο, βλακά, έλα εδώ, βλακά. Πριν πάνε να κοιταστείς αύριο, ασκοθείς πρωί-πρωί, δεν ξέρω, βάλει ξυπνητήρι, δεν ξέρω τι θα κάνεις. Και άμα ασκοθείς, πρώτα θα πας στο κυπάρι να κόψεις τα χόρτα. Τα ακούς, βλακά. Δεν ξέρω, θα δούμε, πατέρα, δεν ξέρω. Εγώ είμαι καλλιτέχνης, δεν μπορώ να κόβω χόρτα. Ναι, βλακά, ναι, βλακά. Άμα αυτά έχουν τα χόρτα στο παράθυρο, εσύ να του πεις ότι είσαι καλλιτέχνης. Και αυτά θα φύγουνε μοναχά τους, μωρέ. Ο γάμο το Χριστό μου,